Διάφορα όμως πράγματα δυστυχώς παραμένουν τα ίδια. Και γι' αυτό θα θέλαμε πραγματικά να σας ζητήσουμε συγγνώμη, χίλια συγγνώμη, αλλά ήρθε η ώρα για το κρύο ανέκδοτο της ημέρας. Το κρύο ανέκδοτο της ημέρας. Με τη δικιά του κάρτα. Είστε σίγουροι, Σίγουρα δεν το λες και σίγουρα. Δεν θα γίνεται ποτέ σίγουρο. Λοιπόν, έχει μορφή απορία σήμερα. Ναι. Η οποία απορία, και θέλω τη βοήθεια του κοινού εδώ πέρα να το βρείτε όλοι από το σπίτι. Τι είναι ο μεταξάς, μία καρέκλα. Μισό λεπτό. Χριστίνα, γιατί γελάς, ρε παιδάκι? Εξήγησε μου. Δεν είπε τίποτα. Είναι ο τρόπος που τα λέω. Ναι. Είναι ο τρόπος που τα διηγώ. Λοιπόν, τι είναι ο μεταξάς, μία καρέκλα και ένα μπαλόνι. Όπως το βρείτε και δεις πλούσια δώρα. Που δεν το βρει κανείς. Ο μεταξάς, μία καρέκλα και ένα μπαλόνι. Σιωπήσε. Να το πάρει το ποτάμι τηλεθεατή. Ναι, να το πάρει. Όχι, θα κάτσω να σκάσω. Όχι, θα κάτσω να σκάσω. Όχι, θα κάτσω να σκάσω. Δεν μπορεί. Όχι, θα... Δηλαδή κατάλαβες, ο μεταξάς, όχι. Θα κάτσω η καρέκλα. Μπαλόνι. Αλήθεια, δεν πυροβολείς. Πέφτουν οι σφαίρες σαν το χαλάζει και ο πληγωμένος στα αρχίδια της αναστενάζει. Συγγνώμη και πάλι, αντιλαμβάνεστε, το πρωτόκολλο είναι πρωτόκολλο. Το κρύο ανέκδοτο της ημέρας. Κάτσε κάτω. Είναι δύο φίλοι λοιπόν Γιατί να κάναμε το μαλλί, δεν θα με γουστάρουν τα μοντέλα της Κρίστη, ρε παιδιά. Γιατί το κάνετε αυτό? Ούτε στις πιταλώνες. Γιατί το κάνετε Και με αυτό? το μαλλί εχθές ξέρεις ότι έχει γίνει χαμός. Καλά, έχω να κάνω πολλές σημαντικές ερωτήσεις. Μας κολατρίζουν ότι όλοι γυρίσαμε με πολύ μαλλί και ειδικά εγώ. Εγώ το βάφω. Εσείς χρόνια να αφήσεις τόσο πολύ μαλλί. Εγώ 20 χρόνια εδώ. Αυτή η γυναίκα και μπουστάκι θα σε κάνει να αφήσει. Έλα, λέγε το. Τηλεθεατή μου, Αντώνη μου, το θυμήθηκα. Σταμάτα. Τηλεθεατή μου, Αντώνη μου, λοιπόν, είναι δύο φίλοι που συζητούν και λένε τα καθέγαστα τι του σημαίνει και λοιπά. Και πάνω στη συζήτηση λέει ένα στον άλλο, ρε εσύ, εκείνο το παιδί, ο Γιώργος, ο φίλος μας, τι έγινε, να είσαι έτοιμος. Λέει πραγματικά καιρό έχω να τον ακούσω. Στάσου να το πάρω τηλέφωνο στο κινητό. Παίρνει λοιπόν, έλα Γιώργο, ο Σπύρος είμαι. Τι κάνεις, ρε Γιώργο, καιρό είχαμε να τα πούμε. Γεια σου, ρε Γιωργάρα. Καλά, σε ρε φλαράκι, ναι, εδώ πέρα ήμασταν με τον Τάκη να πούμε και αναρωτιόμασταν τι να γίνεται. Ναι, ρε Γιώργο. Ναι, μπράβο. Μιλάνε τέλος πάντων, τα λένε. Οπότε γυρίζει ο άλλος και του λέει, καλά, γιατί το κάνεις αυτό? Λέει, είναι το πρόγραμμα της κινητής τηλεφωνίας μου. Δηλαδή, έχω 60 λεπτά προς κινητά. Προς κινητά. Προς κινητά. Δεν είναι κακό. Δεν θα το πιστέψετε τώρα. Τώρα μπορεί να μην το πιστέψεις. Αλλά όλη την ημέρα προσπαθούμε να το κρατήσουμε κρυφό από σένα με τον Κώστα και θα το έλεγα αμέσως μετά από το ανέκδοτο το κρύο που έχεις γυρίσει. Αυτό που θέλω να πω. Ρε απατεώνα, βρε κύριε. μου το έστειλε ένας τηλεθεατής θέσης εδώ. Το κρύο ανέκδοτο της ημέρας. Το οποίο εν πάση περιπτώσει δεν είναι κρύο τηλεθεατή μου και δεν είναι ανέκδοτο. Είναι ένα ένιγμα σε δύο σκέλη. Ναι. Το πρώτο σκέλος του ενίγματος τηλεθεατή μου είναι πώς λέγεται, τι είναι μάλλον ο χευμεταλλάς, ο οποίος οδηγάει μηχανάκι. Να το πάρει το να το πάρει για να τελειώνουμε. Ο άλλος σκούτερ. Αλλά το δεύτερο και καλύτερο μέρος τηλεθεατή μου, τι είναι ο χευμεταλλάς, πώς λέγεται μάλλον ο χευμεταλλάς, ο οποίος παίζει και πάρα πολύ καλό μπάσκετ. Να το πάρετε ποτέ? Ναι. Είναι ο Γκάλις Κούπερ. Και μάλιστα είναι αλήθεια. Μην πυροβολά. Μπορώ να το αποδείξω εγώ τη φωτογραφία. Έτσι, φωτογραφία του Ο Γκάλις Κούπερ υπάρχει και υπάρχει στη φωτογραφία. Γιατί γελάτε ρε παιδιά, πείτε και εμένα γιατί φόρεσα κλειδιά. Γιατί γελάτε? Αλλά βέβαια ειδικά σήμερα, τηλεθεατή μου, Παναγιώτη μου, έχει οικολογικό ενδιαφέρον. Δεν είναι ανέκδοτο ακριβώς, είναι ένα ένιγμα οικολογικού ενδιαφέροντος. Θέλω να μου πείτε, αν ξέρετε, ποια είναι τα 4 είδη τα πιο απειλούμενα με εξαφάνιση στον κόσμο ολόκληρο. Τα 4 είδη. Ο Καραμαλής Καραμαλής. Όχι. Ο Πάγκαλος Πάγκαλος. Όχι. Αυτός ειδικά δεν απειλείται με εξαφάνιση τόσο που Η είναι. σύνταξη. Και ο μισθός. Σωστό, αυτό είναι. Αλλά η πιο οικολογική εξήγηση είναι ότι τα 4 είδη που απειλούνται περισσότερο με εξαφάνιση είναι η καρέτα-καρέτα, οι μονάχους-μονάχους, τα σίκα-σίκα και οι σκάφη-σκάφη. Δεν υπάρχει τέτοια πράγματα και σήμερα με αυτή την απειλή. Λοιπόν, είναι μια αληθινή ιστορία όπως ξέρετε, πάντα φυσικά. Πηγαίνει ο Δημήτρης Μητροπάνος στο περίπτερο, ο γνωστός τραγουδιστής. Ο Μητροπάνος, Ο ίδιος ο Δημήτρης. ο βεβαίως αυτοπροσώπος, και λέει στον περιπτερά: αδερφέ μου, θέλω ένα λιποσάν και ένα μπουκάλι νερό. Τον κύριο Μητροπάνο να χαρώ το φίλο μου, βεβαίως ευχαρίστως, οποία τιμή, λέει ο περιπτεράς, μισό λεπτό να σταθώ. Για σας είναι για μένα. Λέει, γιατί ακριβώς, τι τα θέλετε? Λέει και ο Μητροπάνος: τα χείλη μου ξερά και διψασμένα.
Αλήθεια, δεν μπορώ. Μερικά πράγματα πρέπει να τα κρατάμε. Πότε θα είναι τώρα. Δεν μπορώ. Μέχρι πότε θα το ανεχτούμε αυτό. Τι θα κάνεις? Χίλια συγγνώμη κύριε Μητροπάνο μας. Χίλια συγγνώμη. Επειδή τώρα αγαπάμε. Μητροπάνο ζητά συγγνώμη από όλους τους υπόλοιπους. Ζητά Χίλια συγγνώμη. Μητροπάνος είναι ο μόνος που ίσως γέλασε. Όπου να, εγώ θα μείνω εδώ στο τζάκι σήμερα. Δεν θα πεις τίποτα. Λοιπόν, την προσοχή σας λίγο παρακαλώ, αγαπητοί συνάδελφοι. Ναι, μην χάσουμε. Γιάννη. Μπαίνει ένας σε ένα καφέ. Ναι. Μπλουμ. Κατάλαβες, μπαίνει όχι σε καφέ, καφετέρια, μπαίνει στον καφέ ένας και κάνει μπλουμ. Μπαίνοντας στον καφέ. Καλά, φεύγω. Έλα, γέλα πίσω. 41 μην αγκώνεις, δεν φταίω. Έλα, Στάθη, έλα, πάμε, πες το, έλα. Λοιπόν, την προσοχή σας, αγαπητοί συνάδελφοι. Μπαίνει ένας σε ένα καφέ. Μπλουμ. Δηλαδή Δεν τράπηκες, δε. όχι. Δεν τράπηκες. Μισό λεπτό πάτησα πολλά Να φύγε με ισοχή. Φύγε με στο εξηγήσω. Μην το δείξεις, θα σου πει. Πάμε κυρίες και κύριοι και χίλια συγγνώμη. Το κρύο ανέκδοτο της ημέρας. Το πολύ σύντομο σήμερα, τηλεθεατή μου, Κυριάκο μου, είναι δύο μπαλόνια αυτά που είναι γεμάτα με ήλιο και πετάνε, τα έχει απελευθερώσει κάπως και πετάνε πάνω από την έρημο και λέει το ένα στο άλλο, πρόσεχε, έχει κάκτους. Ας το διάλογο. Έλα, ας τα διάλογο. Έλα ρε. Κυρίες και κύριοι, πάμε κατευθείαν. Είναι πολύ αμαμάκας. Πρέπει να ξεκινήσουμε. Σας ζητάω συγγνώμη, αντιλαμβάνεστε, είναι και το πρωτόκολλο. Τι να κάνεις, σαν το πρωτόκολλο. Να σου πω, έχω έρθει πολύ οργανωμένο σήμερα. Τι έφερες? Με καινούριο γκατσετάκι. Είναι τώρα για το χειμώνα με δύο χρήσεις. Και δεν κρυώνουν τα αυτιά και δεν ακούς τα κρύα του Στάθη. Εσύ θα χάσεις. Οπότε κυρίες και κύριοι, είμαστε έτοιμοι. Πάμε. Πρέσσερβε τα Κρύο ανέκδοτο της ημέρας. Που δεν είναι κρύο βεβαίως, είναι μια απορία, ένα ερώτημα. Θέλω να μου πείτε πώς λέγεται αυτό το οποίο είναι κάτω από τη θάλασσα, στο βυθό της θάλασσας και κάνει φοβερούς θορύβους. Είναι για τα κατούκα, μπαμπαμπούμπα, γκραγκαγκρού. Πώς λέγεται αυτό το Τι πράγμα? θα ακούσουμε, Θεέ μου, το νιώθω. Δεν ξέρετε, Κάτω από τη θάλασσα κάνει τα κατούκα. Τα κατούκα και μπαμπαμπούπα. Ναι, κάνει φοβερούς θορύβους. Ο Καλάκης ο ανάδοχος και ο Όχι, είναι καλά. Στο βυθό της θάλασσας όμως. Και κάνει τα κατούκα. Γκραγκαγκρού, μπαμπαμπούμπα, κάνει φοβερούς θορύβους. Έλα να το πάρει το ποτέ μου. Ο Ζακ Ιβ Κρουστό. Κατάλαβες δηλαδή πώς είναι ο Κρουστό, αλλά είναι Κρουστό. Το κρύο ανέκδοτο της ημέρας. Με την μόνη διαφορά που λίγο σας την έσκασα σήμερα και δεν είναι και τόσο κρύο. Όπα. Αμάν. Όπα. Η κόρη του Γιώργου Νταλάρα, η Γεωργιάνα, Να είναι καλά η καταρχήν, κοπέλα. τιμούμε και στηρίζουμε και αγαπάμε Γιώργο Νταλάρα, να το λέμε αυτό. Και την κόρη του ακόμα περισσότερο. Βεβαίως, γυρνάει από το σχολείο λοιπόν η κόρη του Γιώργου Νταλάρα, πανευτυχής στη μαμά της. Μαμά, με διάλεξαν από όλα τα κοριτσάκια του σχολείου να τραγουδήσω το τραγούδι στο σχολείο στη γιορτή για την εθνική γιορτή. Καλή ώρα αύριο. Μπράβο, κόρη μου, λέει η Άννα Νταλάρα, πολύ χαίρομαι για σένα. Μαμά, είμαι πανευτυχής, δεν μπορείς να φανταστείς. Μόνο που πρώτη φορά θα τραγουδήσω μπροστά σε τόσο κόσμο και θέλω τη βοήθειά σου να μου δώσει συμβουλές. Λέει, Άννα, παιδί μου, όχι σε μένα, στον μπαμπά πήγαινε που είναι ειδικός επί του θέματος. Καλά λες. Κατεβαίνει τα σκαλιά, πηγαίνει στο υπόγειο στούντιο που είναι ο μπαμπάς. Ανεβαίνει μετά από 10 λεπτά η μικρή κόρη του Γιώργου Νταλάρα, βαλαντωμένη στο κλάμα. Τι έπαθες, κόρη μου? Πώς βαλάντι. Έτσι κλαίει. Για βαλάντωσε λίγο. Λοιπόν, περίμενε. Τι έπαθες, κόρη μου? Μαμά. Τι έπαθες, πουλάκι μου? Λέει, τι έγινε? Θέλει και αυτό να το τραγουδήσει μόνος του. Δεν τρέπεσαι καλά. Ευχαριστώ. Δεν τρέπεσαι καλά. Θυμούμε και στηρίζουμε θείο Γιώργο Νταλάρα. Ναι, αλλά πες και το άλλο. Το είναι το κρύο. λίγο κόλπο, ρε. Έχει ένα κρύο ωραίο. Έχει ένα κρύο γιατί ο καιρός, ναι. Είναι με την... Ποια είναι η χειρότερη, ξέρετε, αγαπητοί φίλοι και συνάδελφοι, ποια είναι η χειρότερη σάλτσα που υπάρχει, δηλαδή η πιο ελεηνή σως που μπορεί να υπάρξει, δηλαδή το χάλι το μαύρο? Εγώ ξέρω είναι αλήθεια. Μην πεις τώρα. Δεν θα το μαρτυρήσω. Μπράβο, δεν είναι μαρτυριά ίσως. Πώς λέγεται λοιπόν η χειρότερη? Να το πάρετε ποτέ? Ναι, το ναι, πάρει. Κόλοσος της Ρόδου. Αυτό φταίει. Αυτό φταίει.